με νεξέδες και ζουβούλια και θαλάσσινα πουλιά. Αν τη δείτε την καλή μου χαιρετίσματα πολλά, η κιθάρα μου να σπάσει και τα τέλεια να κοπούν και τα χέρια που την παίζουν μες στη μαύρη γη να μπουν. Παρακαλώ, ποιος είναι? Εγώ μπορώ να δω το σπίτι. Συγγνώμη κύριε, δεν μπορείτε να το δείτε. Μα γιατί δεν γράφεται στο ενοικιαστήριο ώρες επισκέψεως από 10 έως 12 κάθε κάστη? Και σήμερα δεν είναι 10 και 4 και σήμερα είναι κάθε κάστη? Τι να κάνουμε κύριε, σήμερα έτυχε να έχουμε και μπουγάδα. Τότε να γράψετε ότι έχετε μπουγάδα σήμερα. Όχι να κάνετε τον κόσμο να κατεβαίνει 62 σκαλιά. Μάλιστα 62. 62 τα έχω μετρήσει κύριε και μάλιστα όχι έτσι με τη σφουγγαρίστρα. Αλλά εσείς παιδί πράγμα υπολογίζετε 62 σκαλιά. Φωνάξε μου κάποιο. Περιμένετε να φωνάξω τον παππούλη. Παππούλη, παππούλη! Καλημέρα σας κύριε. Θέλετε να πιάσετε το σπίτι? Πόσο θα έχετε? 250 δραχμές. Πόσο δωμάτια έχει? 8 και 2 σκοτεινά 10. Είναι μικρά σαν αυγά. Δεν είναι σπίτι αυτό. Θα περάσω να το πάρω το πρωί. Μα καλά, μετά από αυτά που σας είπα, επιμένετε πάλι να θέλετε να το δείτε? Μια ματιά οπωσδήποτε. Άλλοτε εμένα μου αρέσουν τα μικρά σκοτεινά δωμάτια. Όπως αγαπάτε. Θαυμάσια, θα μπορούμε να βλεπόμαστε όσο θέλουμε. Ναι, αλλά μην το παρακαλούμε να μας καταλάβουν. Μάλλον φύγετε όλα. Φεύγω. Η Κατερίνα. Ευχαριστώ, τα είδα όλα και τα άκουσα όλα. Ναι, μάλιστα, ήμουν πίσω από την πόρτα και θεάτω. Συγχαρητήρια. Μάλιστα, κυρία μου, θα φαινομέ. Γιατί το παιδί του Σουγαρίλα ως έτσι και ελεύθερα. Χωρίς την άδεια του μπαμπά. Τον αγαπώ, μα αγαπά θα το πάρω. Αν σ' αγαπά, να του ζητήσετε τον μπαμπά και τη μαμά και να έρχεται. Κάνε την ελόγω να σ' ακούσει. Παρακαλώ, ποιος είναι? Δεν μιλάτε κύριε? Εγώ ήθελα να δω το σπίτι. Περιμένετε να φωνάξετε τον παππούλη. Παππούλη, παππούλη! Όχι. Εσείς θέλετε να νοικιάσετε αυτό το παλιόσπιτο? Ελάτε κατά το μεσημέρι. Μα πού πήγε τόσο ο νέος? Μήπως ήταν κανένας λογοδίτης? Α, εδώ. Δεν τον είδατε πως έτρεμε, λογοδίτης. Δεν το ξέρετε εσείς τον κόσμο. Έτσι είναι οι λογοδίτες σήμερα. Άκουσε Κατερίνα? Ναι, παππούλη. Σε παρακαλώ πολύ την επόμενη φορά που θα ξανάρθει να μην το ανοίξει καθόλου. Ναι, Καταλαβαίνεις? παππούλη, ναι. Ωραία. Πινελόπη, έρχεται μπαμπά. Κρίση το γράμμα. Έχει ένα θέμα. Μπαμπά. Γεια σου παιδί μου. Γεια σου παιδί μου. Τι κάνεις πια μου? Α, είχα μια λύση πάνω απ' εκεί. Τι είχε στο πανικό? Γιατί δεν είσαι κατηγορημένα? Τον εστήλανε να ψηφίσει και δεν παταγύρισε.
Τώρα πάω να διαβάσω το έχω μια δικογραφία. Τι φέρατε στο πακέτο? Α, ένα δώρο για το Σβεντινίτσι. Πάντα τη σκέφτομαι. Πάντα τη σκέφτομαι. Φέρτε τα εδώ να μην Πάτα την ελόπη μου. Τη μέρα και τούτη. Κορίτσια, μη ζήτησε κανείς. Μπαμπά, μόνο ένα τηλεγράφημα το θέτει. Αν το είσαι μαμά, ένα λεπτό. Μαμά. Πετέγγι, ένα τηλεγράφημα, πιστάκι. Τηλεγράφημα, πιστάκι. Ναι. Άριστη, τεντέλη, βάλτε δικηγόρο. Μυστήριο. Να δω. Αναφορώ αυθημερών. Νιώνιονιονι. Νιώνιο Δουνιάκη. Τι είναι ονοματάκι. Ποιος είναι αυτός ο Νιώνιο Δουνιάκη? Ροζαλία, είτε ξέρω, είτε και με νοιάζει. Άμα πια. Κατερίνα! Ορίστε κύριε. Σε παρακαλώ ένα καφεδάκι χωρίς φουσκάλες. Μάλιστα κύριε. Ορίστε κύριε. Όλα για να δω. Πότε στάθηκε αυτό το τηλεγράφημα? Εχθές. Όπου να είναι φτάνει. Δεν θα αργήσει να γίνει το μυστήριο λοιπόν. Θα δούμε. Παρακαλώ, ποιος είναι? Και χαρά σας, ακούτε και αυτοδοκούλες μου. Είμαι ο Νιώνιο Διονιάκης, από το ωραίο Ζάλτε. Και μόλις έφτασα με τούτη την παλιοσέσουλα την Πύλαρο. Τι προσταγές, απέντη μου. Εσύ είσαι που έστειλες το τηλεγράφημα αναφορά αφημερών. Ναι, εγώ είμαι, απέντη μου. Ω, καλώς μας ήρθες. Μα ποιος είσαι του λόγου? Μα δεν σας έγραψε για μένα, ναι, ο Σιορτάντος. Ο Ντάντος, ο αδερφός μου. 2 χρόνια έχω να λάβω γράμμα του αφέντη. 2 χρόνια. Αλήθεια μου λες, τόση φορά μου, τόση φορένια μου, μα εκάθηκε το γράμμα του Σιορτάντου. Έλα, μην κάνεις έτσι. Πες μας τελικά. Πώς είσαι? Αλήθεια δεν με γνωρίζεις, αφέντη μου. Είμαι ο γιος του Μπαλωμένου, που μέναμε στην ίδια γειτονιά και παίζαμε τα ίδια παιχνίδια. Ποιος εκείνος ο μικρός ο Μπόμπυρας? Έχει, αφέντη μου, ο Μπόμπυρας. Ωραία, Μπόμπυρα! Ναι, Μπόμπυρα, καλώς ήρθες. Ρογαλία, Μπόμπυρα, το θυμάσαι. Μπόμπυρα. Σεβαστή μου, εγώ λοιπόν, ο Νιώνιο Νιονιάκης, πρέπει να ξέρετε ότι δεν μπορώ να ζήσω άλλο στη Ζάκη. Σεισμοί, σεισμοί, κάθε δεύτερη μέρα σεισμός. Φτώχεια και κούνια, κούνια και φτώχεια. Αλλά ήταν εκείνη η φτώχεια, ήταν καλά. Μα εκείνη η κούνια, όχι εκείνη η κούνια. Όλος κόρσο και σπαβέτη. Αποφάσισα κι εγώ να φύγω από τη Ζάκηθο. Επιστάτης, Νιώνιο μου, στη Ζάκηθο. Επιστάτης και στην Αθήνα. Τα αρχοντικό του Σιορτάντου στη Ζάκηθο. Τα αρχοντικό του Σιορτετέλη στην Αθήνα. Δηλαδή θέλεις να σε πάρουμε υπερέτη? Όχι, κυρά μου, υπηρέτης. Δεν καταδέχομαι εγώ Παναμή να πω δούλους. Επιστάτη, όπως βρήκε ο κουνιάδος. Επιστάτη. Ευχαριστώ. Μα τι δουλειά θα κάνεις? Τα πάντα, παιδί. Ό,τι επιθυμούν οι αφεντάδες και οι κυράδες του λόγου σας. Τέλος πάντων. Καλώς ήρθε. Αν είσαι καλός, θα μείνεις για πάντα. Ωραία, ευχαριστώ, παιδί μου. Μα μην με ξαναστείλεις πίσω στην κούνια, Κορίτσια, πάμε να ετοιμαστούμε να πάμε η βόλτα. Γεια σας. Κατερίνα! Ορίστε κύριε.
Πάρε εδώ το φίλο μας τον Νιονιάκη. Πήγαινε τον στο επάνω δωμάτιο. Αλλά όχι αυτό με τις κατσαρίδες, το άλλο. Εντάξει κύριε. Εσύ, ό,τι χρειαστείς, φωνάσε την Κατερίνα, είναι για ούλα. Ναι. Το σπίτι. Κατερίνα! Ορίστε κύριε. Ποιος είναι? Άνοιξε σε παρακαλώ. Παρακαλώ, ποιος είναι? Εδώ. Κύριε, μια κυρία. Κατερίνα, πήγαινε σε παρακαλώ και μην φωνάξεις κανένα. Ναι, εντάξει κύριε. Πήγαινε, έλα. Νίγη, εσύ εδώ, τρελάθηκες. Καθόλου κύριε. Ήρθατε στο σπίτι που νοικιάζετε. Ποιο σπίτι να δεις? Αυτό. Μα αυτό που έκανες δεν είναι καθόλου χρόνιο. Ξέρεις, από τότε στο θέατρο, θυμάσαι, η γυναίκα μου, κάτι έχει μυριστεί. Και ποιος θέλει? Εσύ. Σου γράφω, φεύγω δια της πάντας. Θέλω να με λυπείς, εσύ τίποτα. Σου τηλεγραφώ, επιστρέφω, να με περιμένεις σπίτι. Εσύ τίποτα. Σιγά, θα μας ακούσουν, σιγά. Μήπως κύριε με παρέτηκες, μήπως δεν μ' αγαπάς πια, θέλεις να τα χαλάσουμε? Νίνη μου, τι είναι αυτά που λες? Τώρα κάνουν για σένα με μεγάλους. Λιώνω Σάσα, πού είναι η χαρά μου? Σε μένα να γίνει να σε πατήσω. Πολύ Αλήθεια στο λέω, στο κύλο σου. Δεν νομίζω. Ένα ξέρω. Εάν δεν έχεις το μεσημέρι σπίτι, θα γίνεις κακομοίρας. Τετέλη. Το σπίτι αυτό, ο νεροχύτης είναι χαλασμένος. Το δωμάτιο είναι σκοτεινό. Κατσαρίδες έχει. Πάτερ μου, πήγαινε να διαβάσεις καμιά προσευχούλα. Άιντε. Άιντε, πάτερ μου. Άιντε. Τι είναι αυτό? Μπουγαρινιά. Την έφερε ο κύριος Σοπιζάκη. Καληγεστά σου. Εγώ αυτό το λουλούδι το γνωρίζω. Ο άνθρωπος που στο έφερε ταξίδευε χθες μαζί μου με το ίδιο βοβόρι. Τι αστείος άνθρωπος. Χρυσό τον έκανα να μου τη χαρίσει, αλλά πού εκείνος. Έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία στο λουλούδι. Θα μου το χαρίσεις εσύ. Μα δεν μπορώ, δεν είναι δικό μου, είναι ξένο. Για τώρα να μου χαλάς κατήρι. Το ξέρεις, μου αρέσει πάρα πολύ. Καλά. Θα σου τη χαρίσω, αλλά. Θα μου τη χαρίσεις. Θα φύγει. Θα φύγω, αλλά θα μου τη δώσεις. Εντάξει. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, Νίνη μου. Ναι. Έλα. Άντε. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφέντη, ήρθα να πάρω την μπουγαρινιά της σιγουρά. Μπουγαρινιά, παπά, ξεράθηκε. Αφέντη μου, μήπως την εδώ και στη γυναίκα που ήταν εδώ. Μα τι συμβαίνει? Ποια γυναίκα, πού είναι γυναίκα, είναι ποια νιώθημα, πού, Μη μου λες εμένα ψέματα, όλα τα είδα. Αγκάλιασε εκείνη τη γυναίκα, πως είναι η γυναίκα σου. Παντρεμένος άνθρωπος, με δύο κόρες της παντριάς και μια αρχόντισσα, να βάλεις φορές και το ακούσει όλα η κερά σου. Ανήλε, παλιάθρωπε, χασοδίκη, ντροπής πράγματα, πάτε μια κούδα μου θέλεις από εκεί. Ούτε λόγια δεν νομίζω. Πολύ αέρα πήρες μπαλωμένο το πειρά. Θα σε στείλω πίσω στη ζακινδούλα σου, στη φτώχεια και στην κούνια σου. Άμα πια. Αν το πίστεψες αφέντη μου, χωρίς από εδώ με πέρασες, θα κάνω εγώ ποτέ τίποτα τέτοιο. Ο Ιωνάρης μας όλοι. Θέλω όμως να σου πω κάτι. Ό,τι θα είσαι. Είδες κάτι. Καλά δεν είδες. Δεν με γελούν τα μάτια μου. Δεν είδες. Ό,τι θέλεις, εσύ πληρώνεις. Θέλω να με βοηθήσεις να κάνεις κάτι για μένα. Πες μου. Είδες αυτή την κομμουνιστή που ήρθε. Την είδα, πότε... Δεν είδες. Δεν την είδα. Όχι, δεν την είδες. Θέλω να με βοηθήσεις να την ξεφορτωθώ. Αυτό δεν την είδα, πώς θα την ξεφορτωθώ. Εσύ θα τα καταφέρεις, ξέρω, πες μου. Αυτά
Άιντε, πήρες εσύ, άμα ήταν άλλος, μόνο για σένα, σε βοηθήσω. Μπράβο πιο τηλεβάτα. Ωραία. Ναι. Πάω τώρα γιατί έχω μια δουλειά και θα τα πούμε. Ας το πάρω. Ας το λέμε το κύμα τον άλλο. Κουρνός με το τόπο. Δεν έπαιξε ο άνθρωπος. Η Καινή Διαθήκη. Αφού είναι καινή, πώς θα λέει τίποτα προς. Άγγελε. Κατερίνα, όχι από εδώ. Τι κάνεις, Νάνιο? Έχω ένα σωρό προβλήματα. Σκόνη, βρωμιά. Εδώ στην Αθήνα ο κόσμος δεν ξέρει τα κακά τσιμίρα. Αχ, και αμενούλα σαν και θυνούλα μου. Γιατί να κάπεσες μου σε αυτό το παράδεισο? Γιατί να κατατήσω εγώ να φύγω εξόριστος σε τούτη εδώ την παλιοσυμφορά? Άκουσα τη μανούλα μου μόνη της. Τι στενοχωριέσαι, Νιόνιο μου? Να πάω να σου φέρω την κιθάρα σου. Να παίξεις. Φέρτε με. Αγάλια όμως. Ακούς, μην κάνεις καμιά ζημιά. Ορίστε, Νιόνιο. Ωραία. Δεν θες να καλύτερα να παίζουμε τώρα? Αργέμαι. Δεν θες να ρίξουμε ένα χορό καλύτερα? Να γίνω και ψαράς για το κατήρι σου. Μα οπωσδήποτε μικρό μου κάποιο βράδυ θα σε πιάσω στο δικό μου παρακάτω. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσίρικα, πιτσίρικα. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσίρικα, πιτσίρικα. Θα γίνω χημικός, θα πιάσω τρικανό και θα κάνω κάθε πείσμα σου ανικανό. Μα οπωσδήποτε πεντάμορφη κυρά μου θα σε πάρουμε τα σκάλια του έρωτα μου. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσίρικα, πιτσίρικα. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσίρικα, πιτσίρικα. Τσιγκάνες πριν να πάω και στις μαγισσές, να τους πω πως την καρδιά μου την εραγισσές. Και θα βρω το γιατρικό και το δοντάνι, που δική μου με ένα ψόρκι θα σε κάνει. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσιρίκα, πιτσιρίκα. Θα σε κάνω σύντροφό μου, όμορφο μου, όμορφο μου. Γιατί το έχω βάλει πίκα, πιτσιρίκα, πιτσιρίκα.
τι κάνετε. Αλλά είστε. Καλά. Γεια σας. Ήρθαμε να νοικιάσουμε 2 κάμαρες σπιτιού. Πολύ περίεργο. Πολύ ενδιαφέρον ξαφνικά. Τι λέτε. Όλο εδώ δεν γυρίζετε πουλάκια. Μα τι θέλετε να πείτε εκεί. Εσύ τα παρακάλια. Όλα τα ξέρει ο Διονύσιος. Όλα. Εσείς κάθε μέρα έρχεστε για τις κάμερες ή για τα ερχοντοπούλες. Σας παρακαλούμε κύριε. Τα παρακάλια λέω. Και δεν μου χαρίζετε τα ονοματάκια σας καλύτερα. Του λόγου ονομάζομαι Χαρίλο Γογεννίδης. Και εγώ Τάκης Μαρουλίδης. Σκουζάτε μαθαίνετε. Αλλά καταλαβαίνετε, δεν θέλω οι ερχοντοπούλες μου να γίνουν αντίπολο στην κοινωνία. Μα κύριε, εμείς αγαπάμε τη σιώρα Βυργινία και τη σιώρα Πινετόπη. Λοιπόν, αν αγαπάτε πραγματικά τις ερχοντοπούλες μου, ελάτε το βράδυ να τις γυρέψετε από τον αφέντη μου. Αυτό θα κάνετε. Θα πάρουμε την ευχή του γονιό μας και το βράδυ θα έρθουμε να τις γυρέψουμε. Ωραία, παιδιά μου. Να είστε καλά. Ελάτε το βράδυ. Θα έρθουμε. Ναι. Γεια σας. Τραβάω άνθρωπος όλα πάνω. Δεν έχω και χαμηλό μισθό. Και στο Ίκα δεν με έχει βάλει. Φτιάξω λίγο. Θα πάω να κάνω μια δουλειά. Ορίστε. Με το γραφείο μου δεν μπορώ να καθαρώ. Όλα τα τρελά σε αυτό το σπίτι υπάρχουν. Άμα πια. Λίγη ησυχία. Καταρίνα, έλα να το παιδί μου. Δεν πειράζει. Μπράβο. Κάτσετε να σας δω καιρό να σας δω. Όλο λείπετε και λείπω. Κάτσετε μου, έλα. Είναι όλοι να πάνε μέσα να διαβάσουν τα γαλλικά του τα κορίτσια και ο παππούλης είναι κουρασμένος να ξεκουραστεί λίγα. Ωραία, πάλι δεν θα σας δω. Και εμείς έχουμε να κάνουμε μια κουβεντούλα. Κουβεντούλα. Πηγαίνετε κορίτσια, είναι όλοι να μελετήσετε τα γαλλικά του. Πάμε, παπά. Γεια σου, παπά. Γεια σου, Πινελόπη. Τι βάζεις με τόση προσήλωση εκεί. Μια δικογραφία είναι Ρολογία μου, καινούρια. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Εκείνη η Βουλγαριά του νιώνου, τι έγινε τέλος πάντων. Βουλγαριά. Ναι, εκείνη η Βουλγαριά του νιώνου. Την πήρε. Τη δώσαμε το τάκι του κόνια, η μαράδα. Δεν το πιστεύω, ο νιόνιος, η Βουλγαριά του, ούτε σε μένα του θα τη χάριζε. Έφυγε. Πάει. Το ξέρει ότι με πουλάς εσύ για πράσινο χαρτιάρι. Ναι, εσύ. Είναι αυτό που. Ξέρω πολύ καλά τι λέω. Εκείνη η ωραία θεατρίνα που ήταν προχθές εδώ, τότε που μ' άφησε στο θέατρο στο διάλειμμα για να περάσει από κοντά της και να με χαιρετήσεις. Προχθές, ήταν εδώ. Δεν ξέρω, δεν μιλάω. Την είδε όμως η κυρία Ιωάννα, η αντικρινή. Ποια? Η κυρία Ιωάννα, η αντικρινή. Εκείνη και όστροφα. Έλα και εσύ. Ο καταράχτης στα μάτια της είναι μεγαλύτερος από ο καταράχτης μια γάρα. Δεν βλέπεις τώρα να το. Κοίταξε, ούτε εσύ, ούτε ο Νιόνιος, ούτε η Κατερίνα, τότε ποιος τη δέχτηκε. Πες τι τη δέχτηκες. Είδε και τη Βουλγαριά, να εκεί ήταν, προχθές τη χάρη. Εγώ? Ναι. Δεν είναι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Αλλά Ροζαλία μου σήμερα. Με κούρασε. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω. Παναθήκου, δεν αντέχω άλλο. Το τρελό σου, δεν αντέχω. Πάλι τσακωθήκανε τούτοι εδώ. Μα δεν θα φυγγύρει ποτέ τούτη η κατάσταση. Κάτι πρέπει να συμφιστεί τούτη η
Κάτσε και να σε αποστάσω γιατί... Ναι. Ναι, μάλιστα, εδώ. Μπαμπά. Μπαμπά. Ναι, παιδί μου. Έρχομαι. Εμπρός. Ναι. Ναι. Τι είναι και το πρώτο. Αύριο θα σας το στείλω. Δεν έχεις κανένα τηλέφωνο. Σίγουρα. Το τηλέφωνο. Και τι κάνει και το πρώτο. Να, είναι. Μην ανησυχείτε. Αύριο. Τι σου τι θα πάει. Ναι, όπως είπαμε. Έλα, γεια σας τώρα, γεια σας. Πού είναι. Δεν έχεις ματαδεί τηλέφωνο. Όχι απέντε μου, μα τον Άγιο Διονύσιο, δεν ξέραμε ποτέ. Πού να δω άλλο. Δεν είναι να πάρουμε ωραίο τηλέφωνο κάπου. Θέλω τη μάνα μου. Έλα εδώ να σου δείξω. Να, από εδώ ακούς, από εκεί μιλείς. Να τι έτσι πω. Έτσι, ό,τι θέλεις. Σηκώσει. Κατελημμένο πρέπει να. Έλα μάνα. Έλα εγώ ο Νιόνιος είμαι. Τι κάνεις, καλά είσαι. Καλά είσαι. Και αυτά πάνε καλά. Ξέρεις τι έκαμε, δεν πάνε. Και τούτος εδώ είχε να δουλεύει. Τι γελάτε, ο Ζουλή. Ωραία κάνε πάρτσο ρε κούφα ήτανε. Πέντε κονιονάρετε, το Νιόνιο Νιονιάκι, το Φιόρο του Λεβάντε. Την έπαθες. Εγώ την έπαθα κυρά μου. Την έπαθες. Εσείς δεν μου είπατε ότι η φωνή φτάνει παντού. Μα γιατί να μην πιστέψω ότι φτάνει και στη μάνα μου, στη Σάκυνθο. Μα πώς θα φτάσει η Νιόνιο μου στη Σάκυνθο, δεν υπάρχει συσκευή στο σπίτι σου. Ωραία, δεν καταλαβαίνουνε. Παναγία μου και Χριστέ μου, τι τραβά ο άνθρωπος. Το δαφνίστε μου φαίνεται και κοντά. Όχι τι τραβάνε. Θα με ρίξουνε στα ψυχοφάρμακα, δεν υπάρχει περίπτωση. 2 ώρα είναι. Πάλι κουδούνι στο το σπίτι. Κέντρο διερχομένο να καταδείξει. Δεν πάω μέσα σου, τρόμαξα και τέρι. Πώς μένεις έτσι με το σπίτι. Πού πας κυρά μου, δεν έχεις τρόπο, δεν σου μάθανε τρόπο το σπίτι σου. Και βέβαια μου μάθανε. Και γιατί μένεις έτσι στο ξένο σπίτι. Γιατί κάποιο λόγο έκανε. Αποκλείεται, μου λες ψέματα εμένα. Εγώ τα πιάνω πουλιά στον αέρα. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν λέγω ότι είσαι χαζός. Αλλά κάποιο λόγο έχω έρθει εδώ. Δεν είναι έτσι τυχαία. Αλήθεια το λες κυρά μου. Μα τι ψέματα. Και θα μείνεις σε δευτούμπα να πει. Ώσπου να έρθει ο κύριος Στέγης. Ω μεγάλη μου συμφορά, ω συμφορά μου. Κάμε μου τη χάρη κοπέλα μου και πήγαινε στο καλό να χαρείς. Δεν πάω πουθενά. 3 φορές το μήνυσα. Τι να της κάνω της πουταρινιάς του κυτρινοπηλιάζει και εκείνος τη φωνή μου τα ακρόαση. Γι' αυτό κύρα μου σκάσει. Εγώ δεν σου πω. Εσύ δεν θέλω να πεις τίποτα. Αν θες να της κάνει, σε αυτό το παλιό μασκαρά, ότι θα το περιμένει σπίτι. Μόνο πιπέρι. Δεν κάνει να πελάμε έτσι. Χρειάζεται. Καλά, θα του το πω. Πάσε μέσα το τσαντάκι σου. Ω, κυρά μου. Εσύ είσαι φωτογραφισμένη εδώ. Αχ, οι φωτογραφίες μου. Δεν έχεις ξαναδεί. Πού να την ξαναδώ. Μου χαρίζεις μία τώρα θα πάω στη μάνα μου την άκρη να τη δείξω. Καλά, αν σ' αρέσει τόσο πολύ, μπορείς να κρατήσεις μία. Ω, ευχαριστώ. Λόγια μου. Να την έχεις να θυμάσαι. Δεν την τσαλάμε. Τέλος πάντων, είναι ώρα να πηγαίνω. Έχω και πρόβλημα στο θέατρο. Μα δεν θα περιμένεις να τον δεις. Να σου πω την αλήθεια, για σήμερα η φούρκα μου πέρασε. Προτιμώ να τον περιφρονήσω. Δεν τον περιφρονάς και για αύριο και για μεθαύριο και για πάντα, μη σου πω. Να σου πω, του χρειάζεται το παλιό μασκαρά. Αλλά είναι και εκείνη η κουβαρνιά που τριλοπηλιάζει. Τι να της κάνει. Εγώ είμαι εδώ για σένα, ναι. Να περιποιηθώ εγώ την κουβαρνιά σου. Δηλαδή. Αυτός ο άνθρωπος είναι παντρεμένος μια πολύ ζηλιάρα γυναίκα. Τι θέλεις, τι ζητάς. Εγώ είμαι εδώ για σένα. Σε τι κατεργάρεις. Λίγο, όχι πολύ. Καλά. Το βράδυ έχω παράσταση στο θέατρο.
θέλεις, μπορείς να έρθεις. Θα έρθω, κυρά μου. Για σένα, ναι, θα κάνω τα πάντα. Μην τα κοιτήσεις μόνο και μετά δεν σε έχουμε. Αφού είχα τα κουδουνάκια έδεπα, το πέταξε, Κατερίνα. Το γκρέμισες, μωρή. Τι το έκαμε. Έρχομαι, μην φύγετε. Όχι αυτό, μεγάλο. Έλα, το μαντρί. Σε όλα τα σπίτια που δυνάει ο απέντης για να... Πάει και αυτό. Ναι, πάει και αυτό. Αλλά τι άλλο θα μας τύχει τώρα. Είμαι περίεργος. Κάθε 5 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα κάτι γίνεται σε αυτό το σπίτι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κατερίνα, εσύ είσαι. Γιατί κλαις μου, σε κέντρωσε κανιά σπίκα. Κακούργε. Γιατί κύρα μου με βρίζεις, τι σου κάμα. Τα είδα όλα. Αγαπάς τη Θεοτρίνα, της άρεσε την κουγαρινιά σου και σου άρεσε τη φωτογραφία της. Γιατί είμαι αυτό, μήπως έπρεπε να σε ερωτήσω. Γιατί? Γιατί έχω δημότσι μαζί σου, μήπως σου παίξα δημότσι. Δεν κατάλαβα, όταν χορεύαμε και τραγουδάγαμε, έπρεπε δηλαδή να μου πεις κάτι. Το είπες με τα μάτια σου. Στο μένει έχω. Κοπέλα μου, δεν σου τάξα τίποτα. Και πιο που βάλεις στο μυαλό σου να το βγάλεις. Εντάξει, γιατί εγώ μία-δύο κυρίως ζάκινο στη μάνα σου. Και σταμάτα να κλαις και να σ' ακούσω τα αφεντικά. Γιατί? Γιατί δεν με φοράει άλλο γιατί. Εφηνήρισε. Και είπα θα τελειώσω κάτι δουλειές που έχω και μετά μάσω τα τζατζαλάκια μου και πίσω στη μάνα μου τη ζάκινο. Δεν κάθομαι δευτερόλεπτο. Μη φύγεις, Νιόνιο μου, μη φύγεις, πάρε με και εμένα. Πού να σε πάρω. Στη ζακινούλα σου. Α, όχι. Τι δεν είναι δηλαδή να με πιάσει η μάνα μου για να πλακώσει με το σκαψονόξυλο. Δεν ξέρεις τι χέρι έχει. Ο Τζαμίνης δεν είναι τίποτα πρώτα. Πάψε, φεύγα από εδώ, μην κλαίσεις, δεν μπορώ να σ' ακούω. Πάμε. Πρέπει να φωνάξω και την οικογένεια. Κατερίνα, φώναξε την οικογένεια που τη θέλω. Ναι, κύριε. Σας κάλεσα γιατί έχω τώρα είναι η ώρα να αποκαλυφθεί μια έκπληξη που σας έχω. Α, καλώς. Πάσατε την πόρτα και μπήκατε. Γιατί δεν θυμάμαι να χτύπησα. Δεν σας φώναξα. Τραβιάτε όξω τώρα για χτυπήστε και λάτες. Δεν έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, αρχοντοκούλες μου, έρθει η ώρα να μάθουν οι γονείς σας για τα αισθήματά σας. Μα λέγε Νιόνιο, τι συμβαίνει με τους κυράδες. Είναι εναμοράτες και οι δύο. Δηλαδή ερωτευμένες. Ναι, σκυκυρά μου, ερωτευμένες, όπως το λέτε εσείς. Μα λέγε, πού το ξέρεις. Εγώ πού το ξέρω. Μα τι νιώνιος θα έφυγα. Μάθα το λοιπόν ότι οι δυο αρχοντοκούλες από εδώ είναι ερωτευμένες. Τα δυο όμορφα παλικάρια. Μα ποιοι είναι του λόγου. Λόγου μου, ονομάζομαι Χαρίλας Βαγενίδης. Και εγώ Τάκης Μαρουλίδης. Τάκης Μαρουλίδης. Χαρίλας Βαγενίδης. Μάλιστα, πάντα και αυτά. Και τώρα ήρθατε να αρχίσετε τα κορίτσια. Κορίτσια, εσείς. Άμα είσαστε ερωτευμένες και τους αγαπάτε, με την ευχή μου. Ροζαλιά μου, με την ευχή μου. Δεν χρειάζεται να πολυλογούμε τώρα. Έλα, αγκαλιαστείτε. Είμαι κι εγώ εδώ. Τότε τώρα τι να πω κι εγώ, να δώσω κι εγώ την ευχή μου. Να ζήσετε παιδιά μου. Καλά. Άντε για καλώς από εγώ να ζήσετε με τσουνάκια μου. Ωραία τα κατάφερες και ώρα του λεβάτε. Σεισμός, μαγκες, σεισμός. Θα
είσαι αυτό. Ωραία, κάτσε μου. Πέρασε, ωραία, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, παιδάκι. Πώς το δεν μου λέτε, κάνεις σεισμούς και στην Αθήνα? Σεισμούς, άλλο τίποτα. Θα πάμε τις υπόλοιπες. Κάνεις σεισμούς και στην Αθήνα δηλαδή έτσι. Τα τζατζαλάκια μου και καλά μου έφυγα. Δεν θα κάτσω εγώ εδώ. Αφού κάνει σεισμό στην Αθήνα, καλύτερα να πάω πίσω στην Ακιντσούλα μου. Δεν θα φύγει, δεν θα φύγει, δεν θα φύγει. Πλάκα το κάνει, πλάκα. Όχι, δεν θα τον αφήσω να φύγει. Δεν φεύγω, εξαφανίζομαι. Προξενική, γιατί τέτοια πράγματα. Νιόνιο, μη φύγεις, πάρε με μαζί. Δεν μπορώ να σε πάρω, Κατερίνα μου. Έλα, Νιόνιο, σε παρακαλώ. Πάμε στη Ζακητούλα σου. Το μόνο που μπορώ να κάνω για σένα είναι να ρίξουμε ένα τελευταίο χορό. Έλα, Νιόνιο μου, να χορέψω. Γιατί παρόλες τις διαφωνίες μας, βαθιά μέσα μου έτρεπα να φύγει απάνω. Αν τη δει και την καλή μου χαιρετίσματα πολλά, η κιθάρα μου να σπάσει και τα τέλεια να το πουν, και τα χέρια που κυβεύουνε στην άκρη. Ο παπάς και ο πειρασμός.
μπράβο. Thank you. Πες μου γιατί σαν ξένο με κοιτάς, δεν είμαι εγώ εκείνος που αγαπούσες. Με λάτρευες πιστά και με αγνό φιλούσες.